τον Κωνσταντίνο Μουρούτη. Σε επίσημη δήλωσή του, ο Γενικός Αρχίατρος είχε δηλώσει ότι η διατροφική υπερβολή και ανισορροπία προκαλεί πολλές αρρώστιες και θάνατο, ότι η διατροφή έχει μια ζώσα επίδραση στην υγεία και ότι 5 από τους 10 φωνιάδες, δηλαδή 5 από τις 10 πιο άσχημες εκφυλιστικές ασθένειες που μαστίζουν τον δυτικό κόσμο σχετίζουν με διατροφή, δηλαδή καρδιαγγειακά, καρκίνος, εγκεφαλικό, διαβήτης και αθυρωματική πλάκα ή αρτεριοσκλήρωση. Και αυτή η δήλωση χτυπάει κατευθείαν στην κοιλιακή χώρα, στο ηλιακό πλέγμα της ιατρικής ή άλλης επιστήμης που έρχεται και πιστεύει ότι επειδή θα δώσει ένα φάρμακο ή θα επέμβει χειρουργικά ή χημειοθεραπευτικά μπορεί να λύσει το πρόβλημα όταν το πρόβλημα είναι κάπου αλλού. Κατανοητό? Έχει μεγάλη βαρύτητα λοιπόν το με. Προσέξτε, είναι ξεκάθαρο ότι η διατροφή συνεισφέρει σε ουσιαστικές οδούς στην εξέλιξη των ασθενειών. Το να τρώει κάποιος για να ζει, για να τρώει κάνει μεγάλη διαφορά. Και εδώ έχουμε, προσέξτε, αυτούς τους οργανισμούς, οι Αμερικανοί καρδιολόγοι, οι ογκολόγοι, οι πνευμονολόγοι, οι διαβητολόγοι και ο Σύνδεσμος Μεγάλης Χάρμας συνιστούν και το FDA καθημερινά φρούτα, σαλάτες, όσπρια και δημητριακά. Δείξτε μου, το λέω, για να το λέω και συνοπτικά, μία έρευνα, προσέξτε, οι διαιτολόγοι των ΗΠΑ, το Αμερικάνικο επίσημη δήλωση, position statement, και σε εισαγωγικά είναι η θέση του ADA, του Αμερικάνικου Συνδέσμου Διατροφολόγων, ότι μια σωστά προγραμματισμένη φυτοφαγική διατροφή είναι υγιής, είναι θρεπτικά επαρκής και παρέχει ωφέλη υγεία στην πρόληψη και απογεία ασθενειών. Δείξτε μου μία έρευνα που να λέει αν τρώτε πολλά ακτινίδια υπάρχει ο κίνδυνος να πάρετε έναν ακτινιδιακό μαστικό καρκίνο. Αν τρώτε πολλά σταφύλια μπορεί να πάθετε σταφυλική ρευματοειδή αρθρίτη. Εάν πρώτα παραδείγματος χάρη μπανάνες θα πάθετε μια μπανανίαση στον εγκέφαλο. Δεν υπάρχει ούτε μία έρευνα που να λέει ότι η τάση προς τη φυτοφαγία δημιουργεί εκφυλιστικές ασθένειες. Μπορώ να σας δείξω χιλιάδες ερευνητολόγους που λένε ακριβώς το αντίθετο. Τι εννοεί ο ποιητής με αυτό? Όταν οι γιατροί σας λένε έχετε δικαίωμα για να πάθεις έφραγμα και να σου λέει νομίζω ότι πρέπει να αυξήσεις λίγο το κόκκινο κρέας. Οργανισμοί όπως το Εθνικό Ίδρυμα Υγείας των ΗΠΑ του Καναδά, η Αμερικάνικη Ακαδημία Παιδιατρικής, όλοι συνιστούν την επιλογή βασισμένη στη φυτοφαγία. Γιατί άραγε? Εδώ έχουμε από το Harvard, από τη δημόσια σχολή του Harvard, η οποία κάνουν ειδικά στις νεαρές κοπέλες με την ακμή και όλα αυτά. Είναι ορμονολογικό, λένε. Ναι, είναι ορμονολογικό, αλλά γιατί είναι ορμονολογικό? Γιατί υπάρχουν ιστρογόνα πια της κοπέλας. Φυσικά και παχυσαρκία. Πλέον η παχυσαρκία θεωρείται ασθένεια. Στο DSM-4, στο διαγνωστικό εγχειρίδιο των ψυχικών ασθενειών και έχουν θεωρείται πλέον ότι είναι νόσος. Μεταβολικό σύνδρομο, το σύνδρομο X, όπως λέμε στην ιατρική, το οποίο σημαίνει παραπάνω παχυσαρκία στην κοιλιακή χώρα. Έχουμε υπερτριγλικεριδεμία, αυξημένα τριγλικερίδια και χαμηλή την καλή χολυστερίνη. Έχουμε πρόβλημα υπεργλυκαιμία και υπέρταση. Είναι σύνδρομο X, είναι έτσι, μετά πας μια χράχρα στο σταυρό και έχεις φύγει τόπο χλωερό. Κάπως έτσι ας πούμε. Το βλέπετε τι ωραία κοιλιά είναι αυτή. Όταν ένας άντρας έχει πάνω από 1,5 περιομφαλική κοιλιακή χώρα, θεωρείται αυτομάτως καρδιοπαθής ακόμα και αν όλες οι εξετάσεις είναι καλές. Και όταν μια γυναίκα, αν δεν κάνω λάθος τώρα, είναι στα 75 ή στα 80 εκατοστά περίμετρο περιομφαλική, θεωρείται αυτομάτως καρδιοπαθής αυτή η γυναίκα ακόμα και αν όλες οι εξετάσεις είναι μια χαρά. Στον αθλητικό χώρο